Καλώς ήρθατε στα μαθήματα του έργου EWBL at Home, που αναπτύχθηκαν στο πλαίσιο του προγράμματος Erasmus, που χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Σήμερα σηματοδοτεί την έναρξη του ταξιδιού μας με την πρώτη ενότητα, όπου θα εξερευνήσουμε τον κόσμο της ηλεκτρονικής μάθησης βάση εργασίας ή του EWBL. Το έργο EWBL at Home χρηματοδοτήθηκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ωστόσο, οι απόψεις και οι απόψεις που εκφράζονται είναι μόνο του ή των συγγραφέων και δεν αντικατοπτρίζουν απαραίτητα εκείνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή του Ευρωπαϊκού Εκτελεστικού Οργανισμού Εκπαίδευσης και Πολιτισμού, ESIA. Ούτε η Ευρωπαϊκή Ένωση ούτε ο ESIA μπορούν να θεωρηθούν υπεύθυνοι για αυτά. Ας ρίξουμε μια ματιά στην ατζέντα μας. Πρώτον, θα εμβαθύνουμε στις θεμελιώδεις πτυχές κατανοώντας τον ορισμό και τη σημασία του EWBL. Αυτό θα παρέχει μια σταθερή βάση για την κατανόηση του ρόλου του στον τομέα της εκπαίδευσης και της επαγγελματικής ανάπτυξης. Στη συνέχεια, θα διερευνήσουμε τις διαφορές μεταξύ της παραδοσιακής μάθησης που βασίζεται στην εργασία και του EWBL. Αυτή η σύγκριση θα αναδείξει πως η ενσωμάτωση των ψηφιακών τεχνολογιών μεταμορφώνει τη μαθησιακή εμπειρία. Στη συνέχεια, θα ξεκινήσουμε ένα ταξίδι στην ιστορία και την εξέλιξη του EWBL. Η κατανόηση των ριζών και της εξέλιξης αυτής της καινοτόμου προσέγγισης θα παρέχει πληροφορίες για την ανάπτυξή της με την πάροδο του χρόνου. Τέλος, θα εξετάσουμε τα πλεονεκτήματα και τις προκλήσεις του EWBL. Αυτή η διπλή προοπτική θα μας δώσει μια ολοκληρωμένη εικόνα των πλεονεκτημάτων και των εκτιμήσεων που σχετίζονται με την ηλεκτρονική μάθηση βάση εργασίας. Ας βουτήξουμε και εξερευνήσουμε μαζί τον συναρπαστικό κόσμο του EWBL. Ο ορισμός και η σημασία του EWBL. Η ηλεκτρονική μάθηση με βάση την εργασία, η EWBL, αντιπροσωπεύει ένα σύγχρονο εκπαιδευτικό παράδειγμα στη διασταύρωση της παραδοσιακής μάθησης με βάση την εργασία και της ψηφιακής καινοτομίας. Χαρακτηρίζεται από την απρόσκοπτη ενσωμάτωση ψηφιακών τεχνολογιών και διαδικτυακών πλατφορμών στο συμβατικό πλαίσιο εργασίας, βασισμένη στην εκπαίδευση. Στον πυρήνα του, το EWBL υιοθετεί μια πολύπλευρη προσέγγιση. Τα άτομα συμμετέχουν ενεργά σε αυθεντικές εργασιακές εμπειρίες ενώ ταυτόχρονα εμπλέκονται σε ένα εικονικό περιβάλλον μάθησης. Αυτός ο συνδυασμός στοχεύει να δημιουργήσει μια δυναμική εκπαιδευτική εμπειρία που συνδυάζει την πρακτική εκπαίδευση στην εργασία με την ευελιξία και προσβασιμότητα που παρέχει η σύγχρονη τεχνολογία. Ουσιαστικά, το EWBL μεταμορφώνει τον τρόπο με τον οποίο τα άτομα αποκτούν δεξιότητες και γνώσεις αξιοποιώντας τη δύναμη της τεχνολογίας, σηματοδοτώντας μια σημαντική εξέλιξη στον τομέα της μάθησης με βάση την εργασία. Η σημασία του EWBL έγκυται στη μεταμορφωτική του ικανότητα να φέρει επανάσταση στον τρόπο με τον οποίο τα άτομα αποκτούν δεξιότητες και γνώσεις σε ένα επαγγελματικό πλαίσιο. Ακολουθούν βασικές πτυχές που υπογραμμίζουν τη σημασία του. Ευελιξία και προσβασιμότητα. Βελτιωμένη μαθησιακή εμπειρία. Προσαρμοστικότητα στις τεχνολογικές εξελίξεις. Παγκόσμια συνεργασία. Οικονομική εκμάθηση. Ευθυγράμμιση με το σύγχρονο εργασιακό περιβάλλον. Ευελιξία και προσβασιμότητα. Το EWBL καταστρέφει χρονικούς και χωρικούς περιορισμούς, δίνοντας τη δυνατότητα στους μαθητές να έχουν πρόσβαση σε εκπαιδευτικό περιεχόμενο από οποιαδήποτε τοποθεσία και ανά πάσα στιγμή. Αυτό το επίπεδο ευελιξίας είναι ιδιαίτερα πολύτιμο για επαγγελματίες που εργάζονται και άτομα με διαφορετικά χρονοδιαγράμματα, ενθαρρύνοντας ένα πιο περιεκτικό και προσαρμοστικό περιβάλλον εκμάθησης. Βελτιωμένη μαθησιακή εμπειρία. Το EWBL οδηγεί τη μάθηση σε νέα ύψη μέσω της ενσωμάτωσης πόρων πολυμέσων, διαδραστικών προσομοιώσεων και εφαρμογών εικονικής πραγματικότητας. Αυτή η δυναμική και καθηλωτική προσέγγιση επιτρέπει στους εκπαιδευόμενους να ασχοληθούν με ρεαλιστικά σενάρια στο χώρο εργασίας, παρέχοντας ένα ελεγχόμενο ψηφιακό περιβάλλον για τη βελτίωσή τους δεξιότητες. Προσαρμοστικότητα στην τεχνολογική πρόοδο. Στο συνεχώς εξελισσόμενο τοπίο της τεχνολογίας, το EWBL ξεχωρίζει για την απρόσκοπτη προσαρμογή του. Καθώς αναδύονται νέα εργαλεία και καινοτομίες, οι πλατφόρμες EWBL μπορούν να τα ενσωματώσουν γρήγορα, διασφαλίζοντας ότι οι μαθητές παραμένουν ενήμεροι για την τελευταία λέξη της βιομηχανίας, πρακτικές και τεχνολογικές εξελίξεις. Παγκόσμια συνεργασία. Το EWBL υπερβαίνει τα γεωγραφικά όρια, δημιουργώντας ένα ευνοϊκό περιβάλλον για παγκόσμια συνεργασία και δικτύωση. Οι εκπαιδευόμενοι έχουν την ευκαιρία να αλληλεπιδράσουν με συνομιλίκους, μέντορες και ειδικούς του κλάδου από όλο τον κόσμο, εμπλουτίζοντας τις προοπτικές τους και αποκτώντας γνώσεις που αντικατοπτρίζουν την ποικιλομορφία ενός παγκοσμιοποιημένου εργατικού δυναμικού. Οικονομική εκμάθηση. Σε σύγκριση με τα παραδοσιακά μοντέλα μάθησης που βασίζονται στην εργασία, το EWBL εμφανίζεται συχνά ως μια οικονομικά αποδοτική λύση. Εξαλείφει την ανάγκη για φυσικό υλικό,
Μειώνει τα έξοδα ταξιδιού και ελαχιστοποιεί τις υλικοτεχνικές προκλήσεις που σχετίζονται με την προσωπική οργάνωση. Αυτή η οικονομική αποδοτικότητα καθιστά το EWBL ελκυστική επιλογή τόσο για τους μαθητές όσο και για τους οργανισμούς. Ευθυγράμμιση με τα σύγχρονα περιβάλλοντα εργασίας. Σε μια εποχή που κυριαρχείται από την απομακρυσμένη εργασία και τη ψηφιακή επικοινωνία, το EWBL ευθυγραμμίζεται άψογα με τα σύγχρονα περιβάλλοντα εργασίας. Εξοπλίζει τα άτομα με τις δεξιότητες να πλοηγούνται σε ψηφιακούς χώρους εργασίας, να συνεργάζονται εικονικά και να αξιοποιούν τη τεχνολογία για συνεχή επαγγελματική εξέλιξη, διασφαλίζοντας ότι παραμένουν προσαρμόσιμα στη σημερινή ταχαίως μεταβαλλόμενη δυναμική του χώρου εργασίας. Καθώς ολοκληρώνουμε την εξερεύνηση του EWBL, είναι επιτακτική ανάγκη να τονίσουμε τη σημασία της κατανόησης του ορισμού και της σημασίας του. Η κατανόηση του ορισμού και της σημασίας του EWBL είναι ζωτικής σημασίας για εκπαιδευτικούς, εργοδότες και μαθητές. Θέτει τα θεμέλια για μια αλλαγή παραδείγματος στις μεθοδολογίες μάθησης, σηματοδοτώντας μια απόκλιση από τα παραδοσιακά μοντέλα. Το EWBL αντιπροσωπεύει μια ολιστική προσέγγιση που συνδυάζει απρόσκοπτα την πρακτικότητα των εμπειριών στην εργασία με τη μεταμορφωτική δύναμη των ψηφιακών τεχνολογιών. Αυτή η ενσωμάτωση ενθαρρύνει ένα δυναμικό περιβάλλον μάθησης που προσαρμόζεται στις εξελισσόμενες ανάγκες της εκπαίδευσης και της βιομηχανίας. Η αγκαλιά του EWBL ανοίγει νέους δρόμους για ανάπτυξη δεξιοτήτων, ενισχύοντας μια κουλτούρα διαβίου μάθησης. Όχι μόνο προετοιμάζει τα άτομα για τις τρέχουσες απαιτήσεις εργασίας, αλλά επίσης καλλιεργεί ένα παγκοσμίως συνδεδεμένο και τεχνολογικά εγγράμματο εργατικό δυναμικό. Καθώς προχωράμε, αυτή η κατανόηση είναι που θα οδηγήσει στην επιτυχή ενσωμάτωση και εφαρμογή του EWBL σε εκπαιδευτικά ιδρύματα και χώρους εργασίας, διασφαλίζοντας μια έτοιμη για το μέλλον προσέγγιση της επαγγελματικής ανάπτυξης. Καθώς μεταβαίνουμε σε μια νέα ενότητα, ας διερευνήσουμε τις διαφορές μεταξύ της παραδοσιακής μάθησης βάση εργασίας και του EWBL. Παραδοσιακή μάθηση με βάση την εργασία. Τοποθεσία κεντρική στην παραδοσιακή μάθηση που βασίζεται στην εργασία. Η εμπειρία είναι εγγενώς επικεντρωμένη στην τοποθεσία. Οι εκπαιδευόμενοι είναι φυσικά παρόντες σε έναν χώρο εργασίας, βυθίζοντας τον εαυτό τους στις καθημερινές λειτουργίες ενός οργανισμού. Αυτή η πρακτική προσέγγιση περιλαμβάνει την απόκτηση πρακτικής εμπειρίας σε ένα συγκεκριμένη φυσική τοποθεσία. Προσωπική επίβλεψη. Οι εκπαιδευόμενοι στην παραδοσιακή μάθηση με βάση την εργασία επωφελούνται από την άμεση επίβλεψη και καθοδήγηση από επιτόπου επόπτες ή έμπειρους συναδέλφους. Η άμεση ανατροφοδότηση και καθοδήγηση είναι άμεσα διαθέσιμα, συμβάλλοντας στη γρήγορη ανάπτυξη δεξιοτήτων. Περιορισμένη ευελιξία. Η δομή της παραδοσιακής μάθησης με βάση την εργασία τείνει να είναι άκαμπτη, με σταθερά χρονοδιαγράμματα και περιορισμένη ευελιξία. Οι εκπαιδευόμενοι δεσμεύονται από τις ώρες λειτουργίας και την τοποθεσία του χώρου εργασίας, επηρεάζοντας τη συνολική μαθησιακή εμπειρία. Αλληλεπιδράσεις πρόσωπο με πρόσωπο. Η επικοινωνία και η συνεργασία στην παραδοσιακή μάθηση με βάση την εργασία πραγματοποιούνται κυρίως μέσω αλληλεπιδράσεων πρόσωπο με πρόσωπο. Οι εκπαιδευόμενοι χτίζουν σχέσεις με συναδέλφους, μέντορες και συνομιλίκους μέσω προσωπικών συνδέσεων εντός του φυσικού χώρου εργασίας. Τώρα, ας εξερευνήσουμε τα διακριτικά χαρακτηριστικά της μάθησης με βάση την ηλεκτρονική εργασία. Εικονική δέσμευση. Στο EWBL, οι μαθητές συμμετέχουν ενεργά σε εμπειρίες μάθησης που βασίζονται στην εργασία μέσω ψηφιακών πλατφορμών και εικονικών περιβαλλόντων. Η φυσική τοποθεσία δεν αποτελεί περιορισμό, επιτρέποντας την απομακρυσμένη συμμετοχή από διάφορες γεωγραφικές τοποθεσίες. Ψηφιακή εποπτεία και σχόλια. Η επίβλεψη και η ανατροφοδότηση στο EWBL παρέχονται μέσω ψηφιακών μέσων, χρησιμοποιώντας διαδικτυακά εργαλεία επικοινωνίας και εικονικές πλατφόρμες καθοδήγησης. Αυτό μπορεί να περιλαμβάνει ασύγχρονες αλληλεπιδράσεις, επιτρέποντας τους μαθητές να λαμβάνουν καθοδήγηση ακόμη και εκτός των παραδοσιακών ωρών εργασίας. Ευελιξία στο μαθησιακό πρόγραμμα. Με σημαντική απόκλιση από τα παραδοσιακά μοντέλα, το EWBL προσφέρει ευελιξία στα χρονοδιαγράμματα εκμάθησης. Οι εκπαιδευόμενοι μπορούν να έχουν πρόσβαση σε ενότητες και πόρους EWBL με το δικό τους ρυθμό, καλύπτοντας διαφορετικά χρονοδιαγράμματα και προσωπικές δεσμεύσεις. Πόροι εκμάθησης πολυμέσων. Η ψηφιακή φύση του EWBL επιτρέπει την απρόσκοπτη ενσωμάτωση πόρων πολυμέσων, προσομοιώσεων και εικονικής πραγματικότητας. Οι μαθητές ασχολούνται με διαδραστικό περιεχόμενο, προωθώντας μια δυναμική και καθηλωτική εμπειρία μάθησης απαράμιλη με τις παραδοσιακές μεθόδους. Παγκόσμια συνεργασία. Σε αντίθεση με την τοπική φύση της παραδοσιακής μάθησης με βάση την εργασία, το EWBL διευκολύνει την παγκόσμια συνεργασία.
Οι μαθητές μπορούν να αλληλεπιδράσουν με συναδέλφους και ειδικούς από διάφορα μέρη του κόσμου, διευρύνοντας τις προοπτικές τους και ενισχύοντας τις δεξιότητες διαπολιτισμικής επικοινωνίας. Ανάπτυξη τεχνολογικού γραμματισμού. Οι συμμετέχοντες στο EWBL όχι μόνο αποκτούν δεξιότητες ειδικά για την εργασία, αλλά αναπτύσσουν και τεχνολογικό γραμματισμό. Η πλοήγηση σε ψηφιακές πλατφόρμες, η χρήση διαδικτυακών εργαλείων και η προσαρμογή σε διάφορες τεχνολογικές εξελίξεις γίνονται εγγενείς πτυχές της μαθησιακής διαδικασίας. Αυτά τα χαρακτηριστικά υπογραμμίζουν τη μεταμορφωτική φύση του EWBL, παρουσιάζοντας μια απόκλιση από τους περιορισμούς της παραδοσιακής μάθησης με βάση την εργασία προς μια πιο ευέλικτη, παγκοσμίως συνδεδεμένη και τεχνολογικά εμπλουτισμένη εκπαιδευτική εμπειρία. Καθώς ολοκληρώνουμε τη σύγκριση μεταξύ της παραδοσιακής μάθησης βάση εργασίας και του EWBL, είναι σημαντικό τόσο για τους εκπαιδευτικούς όσο και για τους μαθητές να αναγνωρίσουν αυτές τις διαφορές. Η αναγνώριση αυτών των διαφορών είναι ζωτικής σημασίας τόσο για τους εκπαιδευτικούς όσο και για τους μαθητές, καθώς πλοηγούνται στο εξελισσόμενο τοπίο της μάθησης με βάση την εργασία. Χρησιμεύει ως πυξίδα, καθοδηγώντας την προσαρμογή των μεθόδων διδασκαλίας και των προσεγγίσεων μάθησης για την ευθυγράμμιση με τη μεταβαλλόμενη δυναμική του εκπαιδευτικού περιβάλλοντος. Ενώ τα παραδοσιακά μοντέλα παρέχουν μια σταθερή βάση, το EWBL εισάγει μεταμορφωτικά στοιχεία που αξιοποιούν τη δύναμη της τεχνολογίας. Αυτός ο μετασχηματισμός ενισχύει την προσβασιμότητα, την ευελιξία και τη συνολική μαθησιακή εμπειρία. Η υιοθέτηση αυτών των αλλαγών ανοίγει νέες δυνατότητες για μια πιο δυναμική και προσαρμοστική προσέγγιση στην εκπαίδευση και την επαγγελματική ανάπτυξη. Προχωρώντας προς τα εμπρός, η κατανόηση αυτών των διακρίσεων θα δώσει τη δυνατότητα τόσο στους εκπαιδευτικούς όσο και στους εκπαιδευόμενους να λαμβάνουν τεκμηριωμένες αποφάσεις, ενστερνίζοντας τα δυνατά σημεία τόσο των παραδοσιακών όσο και των μοντέλων EWBL. Ολοκληρωμένο και αποτελεσματικό ταξίδι μάθησης. Ας ξεκινήσουμε το ταξίδι στην ιστορία και την εξέλιξη του EWBL, ξεκινώντας από την πρώιμη ανάπτυξή του. Η ιστορία του EWBL ξεκινά από τα τέλη του 20ου αιώνα, μια περίοδο που σημαδεύτηκε από την ταχεία πρόοδο των τεχνολογιών της πληροφορίας και των επικοινωνιών, ΤΑΦΠΕ. Στη δεκαετία του 1990, αυτά τα τεχνολογικά βήματα άρχισαν να μεταμορφώνουν διάφορες πτυχές της κοινωνίας, συμπεριλαμβανομένης της εκπαίδευσης. Τα πρώτα πειράματα με διαδικτυακά μαθήματα και εκπαιδευτικές ενότητες κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου έθεσαν τις βάσεις για αυτό που αργότερα θα εξελισσόταν σε EWBL. Καθώς η συνδεσιμότητα στο διαδίκτυο βελτιωνόταν, οι εκπαιδευτικοί και οι εργοδότες αναγνώρισαν τη δυνατότητα συνδυασμού εργασιακών εμπειριών με ψηφιακή μάθηση. Αυτή η αναγνώριση έγινε ο καταλύτης για την ανάπτυξη ενός πιο ευέλικτου και προσβάσιμου εκπαιδευτικού μοντέλου. Προχωρώντας την εξέλιξη του EWBL, ας εξερευνήσουμε την εμφάνιση των διαδικτυακών πλατφορμών μάθησης. Το Electronic Work-Based Learning, EWBL, είναι ένα σύγχρονο εκπαιδευτικό παράδειγμα που ενσωματώνει ψηφιακές τεχνολογίες και διαδικτυακές πλατφόρμες στο παραδοσιακό πλαίσιο της μάθησης με βάση την εργασία. Αυτό το παράδειγμα περιλαμβάνει μια πολύπλευρη προσέγγιση όπου τα άτομα συμμετέχουν ενεργά σε αυθεντικές εργασιακές εμπειρίες ενώ ταυτόχρονα συμμετέχουν σε ένα εικονικό περιβάλλον μάθησης. Η ουσία του EWBL έγκυται στην ικανότητά του να συγχωνεύει την πρακτική εκπαίδευση στην εργασία με την ευελιξία και την προσβασιμότητα που προσφέρει η σύγχρονη τεχνολογία. Οι διαδικτυακές πλατφόρμες μάθησης αναδείχθηκαν ως κρίσιμο στοιχείο, διευκολύνοντας αυτήν την ενσωμάτωση και θέτοντας τις βάσεις για την εξέλιξη του EWBL στο καινοτόμο εκπαιδευτικό μοντέλο που αναγνωρίζουμε σήμερα. Μετά την εμφάνιση των διαδικτυακών πλατφορμών μάθησης, η επόμενη φάση περιλαμβάνει την ενοποίηση πολυμέσων και προσομοιώσεων. Καθώς η τεχνολογία συνέχιζε να προοδεύει, η ενσωμάτωση στοιχείων πολυμέσων και διαδραστικών προσομοιώσεων έγινε καθοριστικό χαρακτηριστικό του EWBL. Αυτή η εξέλιξη είχε στόχο να αναπαράγει σενάρια εργασίας πραγματικού κόσμου, παρέχοντας στους μαθητές μια πιο δυναμική και καθηλωτική εμπειρία. Η ενσωμάτωση τεχνολογιών εικονικής πραγματικότητας, VR, και επαυξημένης πραγματικότητας, AR, ενίσχυσε περαιτέρω την αυθεντικότητα των προσομοιώσεων εκπαίδευσης, φέρνοντας μια νέα διάσταση στη μαθησιακή διαδικασία. Στη δεκαετία του 2010, ο πολλαπλασιασμός του διαδικτύου υψηλής ταχύτητας και η ευρεία υιοθέτηση ψηφιακών συσκευών έπαιξαν καθοριστικό ρόλο στην παγκόσμια επέκταση του EWBL. Οι οργανισμοί αναγνώρισαν τη δυνατότητα να προσεγγίσουν ένα ευρύτερο κοινό, υπερβαίνοντας τους γεωγραφικούς περιορισμούς. Αυτή η μετατόπιση ήταν ιδιαίτερα σημαντική για τις πολυεθνικές εταιρείες που αναζητούσαν τυποποιημένη κατάρτιση για ένα ποικίλο, διάσπαρτο εργατικό δυναμικό.
Η διασταύρωση της τεχνολογίας, της προσβασιμότητας και της παγκόσμιας εμβέλειας σηματοδότησε μια μεταμορφωτική φάση στην εξέλιξη του EWBL. Ας ρίξουμε μια ματιά στον αντίκτυπο των τεχνολογικών προόδων και της εξατομίκευσης. Τα τελευταία χρόνια σημειώθηκαν συνεχείς προόδους στην τεχνητή νοημοσύνη, AI, και τη μηχανική μάθηση, εισάγοντας εξατομικευμένες εμπειρίες μάθησης στο EWBL. Οι προσαρμοστικές πλατφόρμες μάθησης αξιοποιούν την ανάλυση δεδομένων για να προσαρμόσουν το περιεχόμενο με βάση τις ατομικές ανάγκες των μαθητών, βελτιστοποιώντας τη δέσμευση και τη διατήρηση της γνώσης. Αυτή η εξατομίκευση έχει βελτιώσει σημαντικά την αποτελεσματικότητα του EWBL στην αντιμετώπιση συγκεκριμένων κενών δεξιοτήτων. Η ιστορία του EWBL δεν είναι χωρίς προκλήσεις. Προέκυψαν ζητήματα όπως η ψηφιακή δικαιοσύνη, η ασφάλεια των δεδομένων και η ανάγκη για αποτελεσματικά συστήματα υποστήριξης των μαθητών. Οι εκπαιδευτικοί και οι προγραμματιστές ηλεκτρονικής μάθησης βελτιώνουν ενεργά και προσαρμόζουν τα μοντέλα EWBL για να αντιμετωπίσουν αυτές τις προκλήσεις. Αυτή η συνεχής βελτίωση διασφαλίζει μια λεπτή ισορροπία μεταξύ της τεχνολογικής καινοτομίας και της παιδαγωγικής αποτελεσματικότητας, θέτοντας τις βάσεις για ένα πιο ισχυρό οικοσύστημα EWBL. Καθώς κοιτάμε τη μελλοντική τροχιά του EWBL, αυτό που βρίσκεται μπροστά είναι ένα τοπίο που χαρακτηρίζεται από συνεχή καινοτομία. Η ενοποίηση της τεχνητής νοημοσύνης, της εικονικής πραγματικότητας και των συνεργατικών διαδικτυακών εργαλείων είναι έτοιμη να γίνει πιο εξελιγμένη, προσφέροντας στους μαθητές όλο και πιο ρεαλιστικές και προσαρμοσμένες εμπειρίες. Η διασταύρωση του EWBL με τις αναδυόμενες τεχνολογίες έχει τη δυνατότητα να επαναπροσδιορίσει το μέλλον της μάθησης με βάση την εργασία, καθιστώντας το ακόμη πιο προσαρμόσιμο, ελκυστικό και επιδραστικό σε παγκόσμια κλίμακα. Καθώς προσδοκούμε το μέλλον, η ιστορία και η εξέλιξη του EWBL υποδηλώνουν μια τροχιά συνεχούς καινοτομίας, διασφαλίζοντας ότι παραμένει στην πρώτη γραμμή της σύγχρονης εκπαίδευσης και επαγγελματικής ανάπτυξης. Ας ρίξουμε μια ματιά στον αντίκτυπο των τεχνολογικών προόδων και της εξατομίκευσης. Τα τελευταία χρόνια σημειώθηκαν συνεχείς προόδους στην τεχνητή νοημοσύνη, AI, και τη μηχανική μάθηση, εισάγοντας εξατομικευμένες εμπειρίες μάθησης στο EWBL. Οι προσαρμοστικές πλατφόρμες μάθησης αξιοποιούν την ανάλυση δεδομένων για να προσαρμόσουν το περιεχόμενο με βάση τις ατομικές ανάγκες των μαθητών, βελτιστοποιώντας τη δέσμευση και τη διατήρηση της γνώσης. Αυτή η εξατομίκευση έχει βελτιώσει σημαντικά την αποτελεσματικότητα του EWBL στην αντιμετώπιση συγκεκριμένων κενών δεξιοτήτων. Η ιστορία του EWBL δεν είναι χωρίς προκλήσεις. Προέκυψαν ζητήματα όπως η ψηφιακή δικαιοσύνη, η ασφάλεια των δεδομένων και η ανάγκη για αποτελεσματικά συστήματα υποστήριξης των μαθητών. Οι εκπαιδευτικοί και οι προγραμματιστές ηλεκτρονικής μάθησης βελτιώνουν ενεργά και προσαρμόζουν τα μοντέλα EWBL για να αντιμετωπίσουν αυτές τις προκλήσεις. Αυτή η συνεχής βελτίωση διασφαλίζει μια λεπτή ισορροπία μεταξύ της τεχνολογικής καινοτομίας και της παιδαγωγικής αποτελεσματικότητας, θέτοντας τις βάσεις για ένα πιο ισχυρό οικοσύστημα EWBL. Καθώς κοιτάμε τη μελλοντική τροχιά του EWBL, αυτό που βρίσκεται μπροστά είναι ένα τοπίο που χαρακτηρίζεται από συνεχή καινοτομία. Η ενοποίηση της τεχνητής νοημοσύνης, της εικονικής πραγματικότητας και των συνεργατικών διαδικτυακών εργαλείων είναι έτοιμη να γίνει πιο εξελιγμένη, προσφέροντας στους μαθητές όλο και πιο ρεαλιστικές και προσαρμοσμένες εμπειρίες. Η διασταύρωση του EWBL με τις αναδυόμενες τεχνολογίες έχει τη δυνατότητα να επαναπροσδιορίσει το μέλλον της μάθησης με βάση την εργασία, καθιστώντας το ακόμη πιο προσαρμόσιμο, ελκυστικό και επιδραστικό σε παγκόσμια κλίμακα. Καθώς προσδοκούμε το μέλλον, η ιστορία και η εξέλιξη του EWBL υποδηλώνουν μια τροχιά συνεχούς καινοτομίας, διασφαλίζοντας ότι παραμένει στην πρώτη γραμμή της σύγχρονης εκπαίδευσης και επαγγελματικής ανάπτυξης. Ένα άλλο πλεονέκτημα είναι η βελτιωμένη εκπαιδευτική εμπειρία. Ενοποίηση πολυμέσων. Το EWBL υπερβαίνει τις παραδοσιακές μεθόδους μάθησης ενσωματώνοντας πόρους πολυμέσων, προσομοιώσεις και εικονική πραγματικότητα. Αυτή η ενοποίηση δημιουργεί ένα δυναμικό και καθηλωτικό περιβάλλον μάθησης, ενισχύοντας την κατανόηση και τη διατήρηση περίπλοκων ενιών. Οι εκπαιδευόμενοι ασχολούνται με διαδραστικό περιεχόμενο που υπερβαίνει τα περιορισμοί του υλικού που βασίζεται σε κείμενο. Προσομοιώσεις πραγματικού κόσμου. Η χρήση εικονικών σεναρίων στο EWBL επιτρέπει στους μαθητές να εξασκηθούν και να εφαρμόσουν δεξιότητες σε ένα ασφαλές και ελεγχόμενο ψηφιακό περιβάλλον. Αυτές οι πραγματικές προσομοιώσεις τους προετοιμάζουν για πραγματικές προκλήσεις στο χώρο εργασίας, παρέχοντας πρακτική εμπειρία και ενισχύοντας βαθύτερο επίπεδο κυριαρχίας δεξιοτήτων. Αυτά τα πλεονεκτήματα τοποθετούν συλλογικά το EWBL ως μια ισχυρή και καινοτόμο προσέγγιση για τη μάθηση στη ψηφιακή εποχή.
Επόμενο πλεονέκτημα είναι η προσαρμοστικότητα στη τεχνολογική πρόοδο, που απεικονίζεται από τη τεχνολογική ένταξη και την προσαρμοστική μάθηση. Σχετικά με τη τεχνολογική ολοκλήρωση, τα συστήματα EWBL μπορούν να ενσωματώνουν απρόσκοπτα νέες τεχνολογίες και ενημερώσεις, διασφαλίζοντας ότι το εκπαιδευτικό περιεχόμενο παραμένει επίκαιρο και ευθυγραμμισμένο με τις τάσεις της βιομηχανίας. Αυτή η προσαρμοστικότητα στις τεχνολογικές εξελίξεις κρατά τους μαθητές στην πρώτη γραμμή των αναδυόμενων πρακτικών και καινοτομιών. Σχετικά με την προσαρμοστική μάθηση, η ικανότητα του EWBL να εξατομικεύει τις μαθησιακές εμπειρίες με βάση την ατομική πρόοδο και τις προτιμήσεις συμβάλλει στην αποτελεσματικότερη ανάπτυξη δεξιοτήτων. Η προσαρμοστική μάθηση διασφαλίζει ότι οι μαθητές λαμβάνουν προσαρμοσμένο περιεχόμενο, βελτιστοποιώντας το εκπαιδευτικό τους ταξίδι. Στη συνέχεια, η παγκόσμια συνεργασία αναγνωρίζεται επίσης ως πλεονεκτήματα του EWBL, καθώς σπάει το γεωγραφικό φράγμα. Πράγματι, το EWBL διευκολύνει τη συνεργασία και την ανταλλαγή γνώσεων μεταξύ μαθητών από διαφορετικές γεωγραφικές τοποθεσίες. Καταρρίπτοντας τα γεωγραφικά εμπόδια, αυτή η παγκόσμια εμβέλεια προωθεί τις πολιτιστικές ανταλλαγές, την ποικιλομορφία και το μοίρασμα ποικίλων προοπτικών. Οι μαθητές μπορούν να συμμετάσχουν σε μια πραγματικά παγκόσμια κοινότητα μάθησης. Το τελευταίο πλεονέκτημα που αποδίδεται στο EWBL θα ήταν η εκμάθηση με αποδοτικό κόστος. Σε σύγκριση με την παραδοσιακή μάθηση που βασίζεται στην εργασία, το EWBL συχνά μειώνει το κόστος που σχετίζεται με τα ταξίδια, τη διαμονή και τα φυσικά υλικά. Αυτή η σχέση κόστους-αποτελεσματικότητας το καθιστά ελκυστική επιλογή τόσο για μαθητές όσο και για οργανισμούς, παρέχοντας ποιοτική εκπαίδευση χωρίς τις οικονομικές επιβαρύνσεις των παραδοσιακών μοντέλων. Αυτά τα πλεονεκτήματα υπογραμμίζουν τον τρόπο με τον οποίο το EWBL όχι μόνο προσαρμόζεται στις τεχνολογικές εξελίξεις, αλλά προωθεί επίσης ένα παγκόσμιο συνδεδεμένο, οικονομικά αποδοτικό και χωρίς αποκλεισμούς περιβάλλον μάθησης. Το EWBL φυσικά αντιμετωπίζει προκλήσεις. Ας ξεκινήσουμε με το πρώτο σύνολο προκλήσεων που σχετίζονται με τα τεχνολογικά εμπόδια. Μια σημαντική πρόκληση είναι το ψηφιακό χάσμα, όπου δεν έχουν όλοι οι μαθητές πρόσβαση στην απαραίτητη τεχνολογία ή αξιόπιστη σύνδεση στο διαδίκτυο. Αυτό δημιουργεί ανισότητες στη συμμετοχή και στα μαθησιακά αποτελέσματα, αποκλείοντας δυνητικά ορισμένα άτομα από τα ωφέλη του EWBL. Η επιτυχία του EWBL βασίζεται στις δεξιότητες ψηφιακού γραμματισμού των συμμετεχόντων. Αυτό αποτελεί πρόκληση για όσους είναι λιγότερο εξοικειωμένοι με τη τεχνολογία, εμποδίζοντας δυνητικά την ικανότητά τους να εμπλέκονται πλήρως και να επωφελούνται από την εμπειρία του EWBL. Η έλλειψη αλληλεπίδρασης πρόσωπο με πρόσωπο μπορεί επίσης να είναι προκλητική. Η απουσία φυσικής παρουσίας στο EWBL μπορεί να περιορίσει την ανάπτυξη κρίσιμων διαπροσωπικών δεξιοτήτων. Δεξιότητες όπως η επικοινωνία, η ομαδική εργασία και η επίλυση συγκρούσεων συχνά βελτιώνονται καλύτερα μέσω προσώπου. Αλληλεπιδράσεις με πρόσωπο. Η πρόκληση έγκυται στην έβρεση αποτελεσματικών τρόπων για την ενίσχυση αυτών των δεξιοτήτων στο ψηφιακό περιβάλλον μάθησης, διασφαλίζοντας ότι οι εκπαιδευόμενοι είναι καλά εξοπλισμένοι για επαγγελματικά σενάρια πραγματικού κόσμου. Ας εστιάσουμε την εστίασή μας στις ανησυχίες για την ασφάλεια και το απόρριτο. Μια σημαντική πρόκληση στο EWBL περιλαμβάνει την ανταλλαγή ευαίσθητων πληροφοριών, εγείροντας ανησυχίες σχετικά με την ασφάλεια των δεδομένων και το απόρριτο. Η διασφάλιση της ασφαλούς μετάδοσης και αποθήκευσης δεδομένων είναι ζωτικής σημασίας για την προστασία του απορρίτου των μαθητών και τη διατήρηση της ακεραιότητας της εκπαιδευτικής εμπειρίας. Η τελευταία αλλά όχι ασήμαντη πρόκληση είναι η ανάγκη για αυτοπειθαρχία. Το EWBL απαιτεί από τους μαθητές να είναι αυτοπειθαρχημένοι και αυτοπαρακινημένοι. Η απουσία δομημένου περιβάλλοντος στην τάξη μπορεί να οδηγήσει σε περισπασμούς και μειωμένη δέσμευση. Οι επιτυχημένοι συμμετέχοντες στο EWBL πρέπει να καλλιεργήσουν μια αίσθηση αυτοπαρακίνησης για να πλοηγηθούν στις προκλήσεις που σχετίζονται με την εξαποστάσεως εκπαίδευση. Οι μαθητές που ασχολούνται με το EWBL χρειάζονται επίσης αποτελεσματικές δεξιότητες διαχείρισης χρόνου για να εξισορροπήσουν τις εργασιακές ευθύνες και τις δεσμεύσεις του EWBL. Η ευελιξία που προσφέρει το EWBL απαιτεί από τα άτομα να διαχειρίζονται προληπτικά το χρόνο τους για να εξασφαλίσουν παραγωγικές και ουσιαστικές μαθησιακές εμπειρίες. Αυτές οι προκλήσεις υπογραμμίζουν τη σημασία της αντιμετώπισης τόσο τεχνικών όσο και προσωπικών πτυχών για τη δημιουργία ενός υποστηρικτικού περιβάλλοντος EWBL για τους μαθητές. Συμπερασματικά, η ηλεκτρονική μάθηση με βάση την εργασία, EWBL, αποτελεί μια μετασχηματιστική εκπαιδευτική προσέγγιση, συνδυάζοντας απρόσκοπτα τις πραγματικές εργασιακές εμπειρίες με τη ψηφιακή τεχνολογία.
Η σημασία του EWBL έγκυται στην ικανότητά του να παρέχει ευελιξία, προσβασιμότητα και καινοτομία, μαθησιακές εμπειρίες μέσω πόρων πολυμέσων και εικονικών προσομοιώσεων. Η αναγνώριση των διαφορών μεταξύ του παραδοσιακού και του EWBL υπογραμμίζει τη μετάβαση από τη φυσική, τοποθεσία κεντρική μάθηση σε ένα ψηφιακό, ευέλικτο μοντέλο. Τα πλεονεκτήματα του EWBL, συμπεριλαμβανομένης της προσαρμοστικότητάς του στις τεχνολογικές αλλαγές, της οικονομικής αποδοτικότητας και της παγκόσμιας συνεργασίας, συμβάλλουν σημαντικά στην επιτυχία του. Ωστόσο, προκλήσεις όπως τα τεχνολογικά εμπόδια, η απουσία πρόσωπο με πρόσωπο αλληλεπίδρασης και οι ανησυχίες για την ασφάλεια χρειάζονται προσεκτική εξέταση. Καθώς προχωράμε, η συνεχής βελτίωση του EWBL είναι ζωτικής σημασίας. Η επίτευξη ισορροπίας μεταξύ της τεχνολογικής ολοκλήρωσης και της αντιμετώπισης των προκλήσεων είναι το κλειδί για την επιτυχή εφαρμογή. Η αγκαλιά του EWBL ανοίγει νέους ορίζοντες για μια πιο περιεκτική, προσβάσιμη και τεχνολογικά εγγράμματη προσέγγιση στη μάθηση με βάση την εργασία, διαμορφώνοντας το μέλλον της εκπαίδευσης και της επαγγελματικής ανάπτυξης.